Και παιδιά, γεια σας. Σήμερα είναι η πρώτη φορά που μιλάω, γιατί δεν έχω ξανακάνει βίντεο που μιλάω. Θα σας δείξω κάτι για το Ultra Box, όπου άμα θέλετε εσείς να πάρετε το Ultra Box, αν το πάρετε βασικά, πείτε μου ότι πετύχατε. Θα παίξουμε ένα match, να δείτε πως παίζω. Παίζω λίγο άχρηστα, αλλά οκ. Τι να βάλω. Θα βάλω... δεν ξέρω τι να βάλω, bro. Βασικά, θα αφήσω δικό. Θα προσπαθώ να τον πάω χειρότερα. Και... θα δούμε τώρα άμα θα δουλέψει. Γιατί πήγα του. Ήθελα να μπω σε όλο και το άφησα στο ντου. Δεν πειράζει. Με λίγο άκουσες και λίγο καλός. Είναι αυτό το... οκ. Τι νομίζει αυτό? Το καλό πράγμα είναι ότι έχω βγάλει τη ζώνη έτσι και πεθάνει. Μην πά, είναι καλά. Πήγε να πεθάνει τώρα, αλλά... πήγε να πεθάνει Φρανκ. Ωραία. Ωραία. Ναι. Ναι. Dead. Οκ, dead. Όχι. Παναγιά μου. Έλα, ο Πόκο χιλάρι. Όπα, συγγνώμη, έβγαλε μπάτερι. Ο Πόκο χιλάρι. Ναι, για. Ω, 3.000 XP. Ωραία. Ωχ, μπάφι. Κάτσε να δούμε τι θα πάρουμε. Κάτι καλό. Edgar. Το παίρνω. Σε παρακαλώ. Κάτι καλό, σε παρακαλώ. Όχι. Δεν είναι skin. Ωχ. Ευχαριστώ. Πέτυχα. Ναι, ρε. Πες να μην έχω παίξει καν. Ελπρίμο. Κάτσε, είναι hyper statistic. Upload, ξέρω τι είναι. Περίμενε. Α, όχι. Ρε, αυτό το είχα. Το είχαν δώσει δωρεάν αυτό. Τώρα τα βγάζει όλα. Οκ, παιδιά. Θα πρέπει να σας κλείσω τώρα. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να ξαπλώσω. Να αργά λίγο. Γεια σας. Εύχομαι να κάνετε subscribe. Σας παρακαλώ. Επίσης αυτός είναι ο φίλος μου Γιάννης. Ναι. Γεια σας.